Ένα, δύο, τρία και... Λοιπόν, τόστ. Είναι τώρα στους 5 βαθμούς, έχει ένα λεπτό περίπου που ανοίξαμε. 2 λεπτά να περιμένουμε. Περιμένουμε πόσο είναι και τώρα. 2 και... Πόσο είναι το μαλάκα. Τι αυτό, η οποία... 2 και 48 το μεσημέρι. Πεινάσαμε, δεν φάγαμε τίποτα. Είπαμε να κάνουμε... Αλλά σπάσω μαλάκα. Είπαμε να κάνουμε αυγά, αλλά δεν ξέρουμε να κάνουμε. Οπότε κάνουμε τόστ. Και δεν έχει πάλι και πολλά σαλάμια. Τέλος πάντων. Λοιπόν, παίρνουμε για βόλτο. Πώς είναι όμως Κυριάκος. Και μια φετά. Γουλάρικα. Μα ξέρεις. Και το φοιτή χορηγοί μας δεν μας έψουν πολλά τέτοια επιτροπή από τα λιγμένα. Λιγμένα είναι ρε μαλάκια. Γι' αυτό το λόγο, λέει μαλάκα, λιγμένα θα πάμε σήμερα. Πάμε τα τόστ. Κάνουμε τόστ. Δεν πειράζει. Τελειώνω το δεσί. Γιόνι. Λοιπόν, μεγάλη χορηγία της Άντα. Άντα, και είμαστε καλά. Λοιπόν, μαλάκα, μην κοιτήσεις τα χάλια. Θα πάρουμε μια παραλλαγή τζικίστικη επειδή πεινάει. 3 φέτες στο μύτη τόστ. Μια. Από την ώρα θα τους κάνουμε τόστ. Και τις άλλες τις κάνουμε τόστ. Με προσοχή και να πει ωραία. Λοιπόν, τώρα κάνουμε ένα pause. Να φάω και εγώ λίγο. Να ψηφίσει. Δεν το έχουμε και στο προγραμματμένο. 1,5 λεπτό. Κάνουμε pause. Σας με φίλο που σου έλειψα. Πάμε. Παίρνω βγάζει καπνούς στο σκέρα και είναι έτσι για να δει ότι το τόστ είναι έτοιμο να βρωμάει το σπίτι καμένο. Όπως τα ίδια, δεν ξέρω πώς λέγεται. Όπως το καμένο, τις πω. Ανοίγω. Ω, καίγεται. Και τώρα παίρνω αυτό το κουτάλι! Το πυρηνί! Μαλάκα, εξατμίστηκε το κασέρι! Και όπως το βλέπατε αυτό... Το βλέπετε αυτό... Έτσι. Και από εδώ, από αυτή την όψη, όπως κάνουν τις μαγειρικές εκπομπές. Αλλά μετά αυτό τρώνε, εμείς δεν μπορούμε να το φάμε και έτσι. Και έτσι θα κάνουμε άλλα για να φάμε, γιατί όταν το ξεχάσαμε παίζοντας LOL. Κλείστε μαλάκα.